ωραία μέρα που έχουμε εδώ. Αχ, τι τέλειο που είναι. Πραγματικά. Είναι πραγματικά υπέροχο. Είναι beautiful. Αλλά πραγματικά δεν δουλεύει. Γεια σας φίλοι του YouTube. Σήμερα εδώ. Και σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, βρισκόμαστε στο GTA 5 και είμαστε με ένα κολό F16, στο οποίο θα καταλάβετε σε λίγο γιατί είναι κολό F16. Νομίζω ότι δεν ακούσατε τίποτα. Δεν ξεκινάει. Δείτε εδώ, αυτή η όμορφη μάπα αποφασίζει να με απογοητεύσει και να μην πάρει μπρος. Γιατί είναι μάπα. Και εμείς για να την εκδικηθούμε. Θα την βαρέσουμε. Όχι για την ακρίβεια. Επειδή θέλω να δείξω την προήλα μου. Θα τρέξουμε λίγο μακριά. Θα κλέψουμε F16 σήμερα, μην ανησυχείτε. Και θα το κλέψουμε επιτυχής. Απλά θα ρίξω εδώ. Θα φύγω. Θα κάνει τεράστια έκρηξη. Μπαμ! Γκολ! Πάμε να ελέγξουμε τα απομεινάρια του. Χε! Χέσε το! Πάμε να φύγουμε τώρα. Πάμε να φύγουμε επειδή μας κυνηγάνε κολόμπατσι. Και εμείς θέλουμε αυτή τη στιγμή να πάμε να κλέψουμε ένα καθυστερημένο F16. Σε 5 χρόνια μας βλέπω να το καταφέρνουμε. Τρέχα. Φύγε άνθρωπε μου. Παιδιά, ήρθανε και οι εξής άνθρωποι για να σβήσουν τη φωτιά του F16. Μια στιγμή να τους δούμε να κάνουν διάσωση του F16. Ταρανά. Γιατί θα μου κάνουν copyright. Τι καλά το έσωσαν. Εμείς μπορούμε να πάμε φύγω. Θεόλη μου, έχω λαγκάρει και δεν με καταλαβαίνω το σήμερα. Τώρα χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση θα πάω να κλέψω ένα F16. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια άμα θέλετε το στυλ βίντεο, ξέρω εγώ, να κόβουμε να συνεχίζουμε, να συνεχίζουμε. Ή αν θέλετε να το βλέπετε όλο, ξέρω εγώ, να βλέπετε κάθε κίνηση που κάνω και όλα αυτά τα καλά πραγματάκια. Anyway, πάει ένας σκύλος που βρέθηκε μπροστά μου στο μάτι. Δεν καταλαβαίνει. Ήθελε να αυτοκτονήσει. Εγώ δεν του φταίω. Θα τον άφηνα να ζήσει. Γάμο του. Ωραία, νομίζω ότι καταλάβατε. Δεν καταλάβατε. Όχι, δεν καταλάβατε. Δεν θέλω, παιδιά, δεν θέλω να σας γαζώσω, δηλαδή πραγματικά τώρα. Δεν θέλω να σας δείξω το γάζωμα της χρονιάς. Με χάζωσαν! Κόβεται εδώ. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Αυτή τη στιγμή με μια γουρούνα δεν ξέρω τι θα καταφέρουμε να κάνουμε ένα stand το οποίο είναι ίσως το πιο δύσκολο στο Grand Theft Auto που υπάρχει. Γαμό! Και λοιπόν, για να τελειώνουμε κάποιος πιο γρήγορα, τώρα έχω πάρει ένα καλό αυτοκίνητο, πιστεύω είναι ωραίο. Θα το χάσω όμως δυστυχώς επειδή τρέχω να κλέψω κάτι γρήγορο, κάτι πολύ γρήγορο. Νομίζω το καταλάβατε και από την αρχή του βίντεο. Τέλος πάντων. Θα κάνουμε τώρα το ωραίο μας stand. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να κλέψω το F16. Πιστεύω πήγε καλά. Ελπίζω τουλάχιστον. Και να μην πήγε loser. Ωραία, πιστεύω είμαστε σε first person. Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι μια τυχερή φορά
στην οποία νόμιζα κι εγώ ότι δεν θα έχει τάγκ. Θα γίνει χαμός. Μη τάγκ, μη πανκ. Άντε για παιδιά, χάνουμε τη ζωή μας. Τζάμπα προσπαθώ. Αντίο ζωή. Goodbye life. Αντίο. Παιδιά, καταλάβαμε ότι εδώ δεν υπάρχει περίπτωση. Ίσως τώρα όμως μπορέσουμε να κλέψουμε ένα τάγκ. Για να δω. Σκατά. Ωραία φίλε. Τα ανατινάχτηκε όμως ταυτόχρονα και το τάγκ. Είναι κάτι καλό. Κόβω το βίντεο, τέλος. Γιατί δεν... Πόσο πιο όμορφο μπορεί να γίνει. Πείτε μου. Πόσο. Το έκλειψα off camera γιατί κατάλαβα ότι όταν παίζω και μιλάω απλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ενώ όταν είχα off camera έκανα πανεύκολα τα πάντα. Καλά, ανατείναξα 5-6 τάγκς, αλλά τέλος πάντων. Δεν με ανατείναξαν αυτά, προσοχή τι λέτε. Εγώ τα ανατείναξα. Και λοιπόν, για να δω τις ικανότητες μου ως GTA Man, θα προσπαθήσω να το προσγειώσω κιόλας. Δηλαδή έχω καταστρέψει πόσα αεροπλάνα προσπαθώντας να τα προσγειώσω, αλλά τέλος πάντων. Επίσης, για όσους δεν ξέρουν, ο τρόπος για να μαζεύεις τις ρόδες στο F16 είναι απλά να πατάς μέσα τον αριστερό αναλογικό μοχλό. Ναι, ακούστηκε σαν επιστημονική ανάλυση του μυστεριού. Πιστεύω ότι ήταν εντελώς αστείο αυτό που είπα τώρα, αλλά anyway. Λοιπόν, είμαστε στα 7 λεπτά και δεν θέλω να πάει πολύ αυτό το επεισόδιο γιατί είναι ένα ωραίο επεισόδιο και θέλω να το κρατήσω λίγο. Πω παιδιά, θα μιλήσουμε τώρα λίγο για τα controls που έχει το F16. Με τον αριστερό αναλογικό μοχλό, δηλαδή με αυτόν που κουνάμε τους χαρακτήρες μας, τον πατάμε μέσα για να ανεβούν και να κατεβούν οι ρόδες, όχι μόνο στο F16 αλλά σε οποιοδήποτε αεροπλάνο που μπορούμε να οδηγήσουμε. Είναι γενικώς ένα από τα αγαπημένα μου κουμπιά. Λοιπόν, παιδιά, τώρα κάνουμε μια μικρή προσπάθεια. Δεν ξέρω και εγώ πόσο fail θα γίνει να το προσγειώσουμε. Ναι, I believe I can fly. Πάτα φρένο. Παιδιά, αντιγεια. Έγινε κομμωτάκι το F16. Το χάσαμε και αυτό, παιδιά. Λοιπόν, και για να κλείσει το επεισόδιο πολύ γαμάτα, άντε γεια! Αυτό ήταν ωραίο. Κάναμε flight με το F16, το προσγειώσαμε εντελώς fail και το ανατινάξαμε. Άντε γεια! Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο. Λοιπόν. Όπα, κόλλησα. Τι θέλω να πω. Σαρντάμ! Fail. Εντελώς. Και μιας... δεν θα ήθελα να το πατήσω. Και μιας τώρα που τελειώνει το επεισόδιο, θα ήθελα να κάνω κάτι. Με αυτό εδώ το όπλο. Λοιπόν, Μάικλ, φορέθηκε στη ζωή σου. Χαίρομαι! Και κάπως έτσι, παιδιά, τελειώνει αυτό το επεισόδιο. Γεια σας!